Γιώτα, γεια σου πατερούλη μου. Να χαρώ εγώ ξυπόλη την οικογένεια. Αν δεν φέξει να μην ξημερώσει. Όπα, μαχαίρια, τυρνούνια, κουτάλια, φαΐ που θελάει ένα παλούλα μου. Όπα, γέλια από τσάπουρα και από τσαπουροκόκαλα. Μερσή κύριε μαέστρο μου, μερσή. Και ευρωπαϊκά ευχαριστώ. Αύριο θα σε πληρώσω βρε χρουσούζι μαέστρο, γιατί σήμερα δεν έχω ούτε χοντρά αλλά ούτε και ψηλά. Μου τα πήρε όλη η εφορία. Μην στεναχωριέσαι, θα σου στείλω μετά με άειρες. Λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι, μικροί και μεγάλοι, γεια σας και χαρά σας. Σήμερα το Θέατρο Σκιών του Κώστα Καραπότη θα σας παρουσιάσει μια ωραία και καλή παράσταση, την αφεντηλιά μου και οι αραβώνες. Θα κάνουμε κάτι γέλια, θα ξεποδαριαστούμε στο γέλιο. Θα φάμε, θα πιούμε και νηστικοί θα κοιμηθούμε. Αλλά πριν πάω μέσα θα βγάλω το καπέλο μου και θα σας χαιρετήσω και στα ευρωπαϊκά. Goodbye! Περβολαριά μου όμορφη, ξύπνα το περβολάρι. Γιατί είναι ώρα 4, μικρή μου περβολαριά, να πάει στο πατσάρι. Περβολαριά μου σε αγάπησα, μες στην καρδιά μου σε φωτογραφίσα. Περβολαριά μου σ' αγαπώ πολύ, είσαι ψηλή με λάθρινη. Πες το γατζεμάτι, το ωραίο σου το τραγουδάκι. Χαίρετε, τι κάνετε κύριε Δημητράκη μου, είστε καλά? Παιδί μου, ας τα λέμε καλά. Είμαι πολύ χαρούμενος Χατζημάτη. Τι συμβαίνει? Ποιο γεγονός ευχάριστο είναι και δεν το έχω πάρει είδηση εγώ ακόμα? Χατζημάτη, δεν το έμαθες παιδί μου γιατί δεν κατέβηκες κάτω στο καφενείο που σου είχα πει? Όλο λέμε θα βρεθούμε και ποτέ δεν έρχεσαι. Μία έχεις δουλειές, μία τρέχεις για τελάλημα. Τι να κάνω κακομοίρης κύριε Δημητράκη? Τρέχω καημένος, δεν κάθομαι. Τέλος πάντων, ξέρω ότι είσαι καλός άνθρωπος και τίμιος. Οπότε δεν σε παρεξηγώ βρε αδερφέ. Άκου να δεις Χατζημάτη για να μην σε πολυλογώ. Άρα εμπονιάζω την κόρη μου Χατζημάτη. Τι μου λες κύριε Δημητράκη μου? Η ώρα είναι καλή και ευλογημένη. Μπράβο. Με ποιο καλό παιδί? Εδώ είναι το ερώτημα. Θέλω Χατζημάτη να την αρεβωνιάσω με έναν έτσι πιο σύγχρονο και διαφορετικό τρόπο. Δηλαδή, το κουβέντιασα και με την Ελένη και είπαμε να διοργανώσω έτσι ένα σαν πάρτι, ας το πούμε, στο σπίτι και να έρχονται διάφοροι φίλοι μας, έτσι σαν καλεσμένοι τέλος πάντων, να τους δει η Ελενίτσα και να πει να διαλέξει σύμφωνα με το γούστο της ποιος είναι ο εκλεκτός της καρδιάς της. Πολύ ωραία ιδέα. Είναι όντως πρωτότυπο και διαφορετικό. Ναι βρε Χατζημάτη, μία ή άλλη αφού τώρα όλη η νεολαία πάει στα κλαμπ
και εκεί για να βρει, ξέρω εγώ, κανένα κορίτσι το αγόρι αντίστοιχα. Οπότε, γιατί να μην το κάνουμε πιο επίσημο και να γίνει στο σπίτι αυτό το πράγμα. Πολύ καλά το σκεφτήκατε, είναι διαφορετικός και πρωτότυπος τρόπος. Ναι, Χατζημπάκη. Από εσένα, παιδάκι μου, ξέρεις τι θέλω? Όχι, ο καημένος δεν ξέρω. Λοιπόν, θα πας να φωνάξεις όλους τους φίλους μας και θέλω και να βρεις έναν έτσι υπερέτη, έναν βοηθό οικιακό για να τον έχω στο σπίτι. Να μην ασχολείται με παιδί μου τώρα η Ελένη. Θα είναι εκεί να πιάνει να καλοποιήσετε τέλος πάντων, θα έχει άλλα πράγματα στο νου της. Μην έχει τώρα έγνοια και τον κάθε έναν που θα έρχεται. Οπότε να τους περιποιείται ο οικιακός βοηθός και θα πληρωθεί καλά το νου σου. Τέλεια, τέλεια. Θα τρέξω για Δημητράκη μου να βρω έναν φίλο μου που έχει ανάγκη το μεροκάματο. Μπράβο, μπράβο Χατζημάτη. Σε περιμένω στο σπίτι. Βασικά θα πάω στον καφενέ των γερόντων πρώτα, παίρνω από εκεί. Εκεί θα συγγράζω. Έγινε κύριε Δημητράκη μου, στο κελιό. Άιντε Χατζημάτη, σε περιμένω. Γεια σας, γεια σας. Άιντε τσάλα, γεια. Αχ, ωραία. Για να πάω να βρω το φίλο μου τον Καραγκιόζη. Ποιος άλλος θα έχει ανάγκη από χρήματα και δεν θα εργάζεται, οπότε για να πάω να το χτυπήσω. Καραγκιόζη ρε. Καραγκιόζη ρε. Ποιος? Εγώ. Και τι με αυτό βρε? Κι εγώ. Τον κακό σου τον καιρό. Για να πάω το μαγειρό. Έβγα έξω που σε θέλω. Δεν το θέλω εγώ ρε Χατζάρη. Ποιο? Το Πινέδο. Μπα κακό καιρό να έχεις. Τρέξε Καραγκιόζη. Να τρέξω? Έρχομαι τώρα κάτσε. Σου έρχεται αεροπορικός. Πάρ' το! Πάνατε μαζί. Αχ, Παναγία μου. Πω. Σκάλα με πέταξε, δεν τη θέλω. Πάρτι να πίσω. Ωχ, μανούλα με βρήκε στο δόξα παντρί. Έβγα έξω Καραγκιόζη. Έβγα. Έρχομαι μωρέ, με έφαγες παραδεμάσαι. Πάρε Μαριό τη ρόκα σου, τα μουτζου. Παναθεμάσαι. Αχ, κι έλα το φράχτη, ωραία βασανά που έχει αγάπη, τα μουτζου. Κακό καιρό να έχεις. Πάλι ήπιες βρε. Κι αν σε ρωτήσει η μάνα σου, τα μουτζου. Παναθεμάσαι. Με περιπέζεις. Τι το κάνες στα δράχτη, αχ το έριξα στο φράχτη. Τι το κάνες στα δράχτη, Α, τσαγύρισμα. και το έριξα στο. Α, τώρα δεν με πετυχαίνεις. Να το, πού το, Πάτο. Αναθεμάσαι, άρα Καραγκιόζη μου. Έχεις σκέφια βλέπω. ρε καταταράκο. Τι να κάνω μωρέ. Εσύ πώς είσαι, πώς και από εδώ πρωί βραδιάτικο. Καραγκιόζη, σε θέλω για εργασία. Για υγρασία. Όχι βρε, εργασία. Α, για πες μου ρε μαλακά. Τι είναι καμιά νέα μόδα ξύλου και θες να την τεστάρεις στην καρδούρα μου. Όχι βρε, Παναθεμάσαι. Είναι καλή δουλειά. Ήσυχη. Ήσυχη. Για εξήγησε. Λοιπόν, το ξέρεις τον κύριο Δημητράκη που έχει εδώ το αρχοντικό απέναντι? Βρε, τι κάνει ο ρε κύριο Δημητράκης. Καλά είναι Καραγκιόζη. Πόσο καιρό έχω να το δω τον κύριο Δημητράκη. Δεν ξέρω Καραγκιόζη. Ποιος είναι αυτός Άμα σε πάρει ευχή. Καλά, μία λες το ξέρεις και μετά δεν το ξέρεις. Έλα, σε πειράζω, δεν τον ξέρω τον άνθρωπο. Τι, Καραγκιόζη μου, θα κάνει ένα πάρτι αυτός και θα μαζέψει όλους τους φίλους του τέλος πάντων. Μπράβο. Και θα αποφασίσει η Ελένη, η κόρη του, ποιον θα αραβωνιαστεί. Α, μπράβο το γέρο. Είναι διαφορετικός τρόπος έτσι για να βρει κάποιος το τέρι του. Πιο σύγχρονος. Βέβαια Καραγκιόζη. Και θέλει έναν οικιακό βοηθό, έναν υπηρέτη. Κοίταξε, άμα είναι για υπηρέτη, δεν πάω. Γιατί? Άμα είναι δούλος, πάω.
Γιατί βρε Παναθεμάς, τι διαφορά έχει ο υπηρέτης από το δούλο? Για πες υπηρέτης. Υπηρέτης. Για πες δούλος. Δούλος. Γεμίζεις το σώμα σου με κεφτέδες, κατάλαβες, είναι πιο γεμάτο. Έστω βρε Παναθεμάση, πήγαινε για δούλος, το ίδιο πράγμα είναι. Καλά ρε Καλατζάκη. Και πού είναι ο γέρος? Α, εδώ πέρα στο καφενείο το γερόνο, θα πάμε να τον βρούμε τώρα. Τι απαπαπαπα. Κάτι μου χρωστάει ο καφετής τώρα και δεν περνάω από εκεί τώρα, κατάλαβες μωρέ. Σου χρωστάει Ο καφετής ή του χρωστάς? Μια φορά χρωστούμενο είναι τέλος πάντων. Πάμε και θα περιμένω έξω εγώ. Τι να σου πω βρε. Περίμενε. Θα πάω να τον φωνάξω. Ναι, τράβα. Γέρο Δημητράκη μου, έλα Κατζηβάτη. Σε έφερα τον άνθρωπο που ψάχνουμε για υπηρέτη. Α, μπράβο παιδί μου, γρήγορος, σπέρτος. Για έλα μαζί μου να πάμε. Τι είσαι εσύ βρε? Γάιδωρος όπως και εσύ. Πω, ξυπόλυτος είσαι. Φαίνεται πολύ, Αν φαίνεται λέει, το μεγάλο τον είχε γιατί δεν το κόψεις. Το έχω για τις κατηφόρες να πιάνω φρένο. Παναθεμάσαι. Πώς σε λένε βρε παιδάκι μου? Εμένα με λένε Ζούλη. Ζούλη. Ναι, Το όνομά σου βρε το βαπτιστικό πώς είναι? το όνομά μου με γράμματα γραμμένο. Όχι δεν κατάλαβες. Πώς σε φωνάζουνε ρε παιδάκι μου? Με το στόμα. Δεν με αντιλήφθηκες. Σε πασαλήφθηκα ρε γέρο. Να με σκάσεις. Τον παππού σου πώς τον έλεγαν? Όπως δεν είναι εμένα. Πες το όνομά σου βρε Καραγκιόζη και μην το σκάσεις τον άνθρωπο. Καλά τε, κουχουλό Γιώργα. Με λένε Καραγκιόζη Καραγκιόζόπουλου Μιδόρρωτος Πατσαβούρας, γιος του Κουρελάκη, ξάδερφος του Μπαλωμένου, μπάω, χάω, νιάω, πεινάω. Α, τι μεγάλο όνομα είναι αυτό και μακρύ. Μα το ποντίζω με λίπασμα, μεγαλώνει. Μπράβο, είναι και κωμικός. Είμαι και κομμένος και μικρός ο καψερός, τι να κάνω. Παιδί μου, σου είπε ο Χατζηβάτης τον λόγο της εργαστίας που σε θέλω. Βεβαίως Γιώργο μου, τις μεθέδες λέει για οικιακών βοηθών. Μπράβο. Τώρα για σήμερα ρε παιδί μου που είναι το πάρτι τέλος πάντων και θα δούμε πόσο θα σε πληρώσω να κανονίσουμε μετά τον μεροκάματο. Τέλειο Γιώργο μου. Μπράβο. Χατζηβάτη που μου φαίνεται καλός άνθρωπος, γελαστός. Εντάξει, το ότι είναι ξυπόλυτος και φτωχός δεν με πειράζει καθόλου. Χαίρομαι κύριε Δημητράκη μου. Λοιπόν, έλα εδώ, πάρε και αυτά τα χρήματα. Μα σας παρακαλώ, δεν είναι ανάγκη τώρα. Δεν είναι, με προσβάλλετε. Άμα σε προσβάλλω βρε παιδί μου, Να τα βάλουμε, όχι. Εντάξει, είναι γρουσουζιά τώρα αφού τα βάλατε τα χρήματα, μην τα βάζετε στη τσέπη. Άτσα το παρακάνα, τα τσίπιζε. Εγώ πηγαίνω. στο καλό Χατζηβάτη να πας και άμα δεν σου παίρνω να πιεις ένα καφέ το απόγευμα από το σπίτι. Με τα χαρά, θα το κοιτάξω με έχω χρόνο και θα περάσω. Γεια σας κύριε Δημητράκη, Καραγκιόζη, καλές δουλειές φίλε μου. Στο καλό, καλές ξυλιές, Καλατζάρι. Ωραία μανούλα. Καραγκιόζη, θα έρθεις μέσα στο σπίτι μου να δεις πώς είναι τα πράγματα. Θα σου εξηγήσει η κόρη μου η Ελένη Μπράβο, η πατημένη. που είναι τα κατέκαστα. Λοιπόν, κάτσε να τη φωνάξω. Κόρη μου Ελένη, Ναι καλέ παπά. έλα έξω παιδί μου. Έρχομαι καλέ παπάκι. Αχ, καλέ, πήγες για κυνήγι. Τι κυνήγι κόρη μου? Το σκύλο, λέω, πώς και τον έχεις από κοντά. Μωρέ, για σκύλο με πέρασε. Βρε, τον πρόσβαλε στον άνθρωπο. Σώπασε παιδί μου. Άντε μωρή ψηρικάρα, θα με πει ότι μοιάζω με σκύλο μωρέ. Μη συγχωρείτε καλέ, δεν σας είδα, πέντε πίσω παπά. Καλά παιδάκι μου. Αχ καλέ, από κοντά είστε πιο γλυκούλης. Είμαι γλυκούλης ωραία, πριν με έπαιζα σκύλο, τώρα είμαι γλυκούλης. Μη συγχωρείτε, σας είδα από μακριά και στάχτηκα καημένη. Είστε πολύ καλός από κοντά. Πώς σας λένε? Εμένα με λένε Τζούλη. Ζούλη. Ναι, αλλά οι φιλενάδες μου με φωνάζουνε Ζάκη. Ζάκη. Ζούλη, Ζάκη, Καραγκιόζάκη που σου καεί. Κατάλαβες. Αχ, Ζούλη, τι καλός που είσαι. Και παπά, γιατί τον έφερες
Σαν υπηρέτη όπως είπες. Κόρη μου, δεν τα μιλήσαμε. Αφού σήμερα θα κάνουμε το πάρτι για να βρεις τον εκλεκτό της καρδιάς σου. Αχ πατέρα, ώστε επιμένεις. Δεν φέρνεις αντίρρηση, κόρη μου. Ό,τι πει ο πατέρας σου. Ούτως ή άλλως το κουβεντιάσαμε και μου είπες ότι δεν είχες πρόβλημα τις προάλλες. Την έλεγα μπορούσα να κάνω κι αλλιώς η καημένη. Τέλος πάντων, μπαμπά μου. Όπως επιθυμείς. Έλα, πάμε να δείξει μέσα στον Καραγκιόζη τα πράγματα. Να καθαρίσει και να τακτοποιήσει. Να σου πω λίγο, Ελενίτσα. Έλα καλέ. Έχει μήπως τίποτα να φάω καημένος? Αχ, πεινάς. Πεινάω μου ρε. Έχεις ώρα να φας. 5-6 μέρες. Χριστός και η Παναγία. 5-6 μέρες έχεις να φας. Και πώς αντέχεις, πώς συντηρείσαι? Η ψυχούλα μου και το στομάχι μου το ξέρει. Έχει τίποτα να τσιμπήσω μωρό καημένος? Έχει κάτι και φταίδες. Αλλά είναι από προχτές, μη σε χαλάσουνε. Πάμε να τους χαλάσω εγώ μωρέ. Πάμε σιγά βρε, έλα να τους χαλάσω εγώ. Στικά βρε, μην πνιγείς. Παναγία μου, πνίχτηκε ο άνθρωπος. Νερό. Νερό, Ελένη, νερό. Όχι νερό μωρέ, ψωμί φέρε. Κόρη μου, δείξε όπως είπα στον Καραγκιόζη εδώ τα κατατόπια να καθαρίσει λίγο την κουζίνα, το σαλόνι, τι θα προσφέρει στους καλεσμένους και εγώ θα πάω να κάτσω με τους συμμαθητές μου στο καφενείο να πούμε έτσι να αντιμετωπίσουμε τα παλιά. Έγινε μπαμπά μου, να πας στο καλό. Και θα έρθω για να μάθω την απάντηση και ποιος είναι τελικά ο εκλεκτός. Έγινε μπαμπά μου, να πας στο καλό. Άντε, γεια σου και εσένα Καραγκιόζη. Γεια σου Γιώργο. Α, ωραία. Για να πάω κι εγώ πέρα σιγά σιγά. Ωραία, πολύ ωραία. Ήρθα κι εγώ να πάω στο σπίτι της αγαπημένης μου της Ελενίτσας. Βέβαια, βέβαια. Με αγαπάει βλέπετε παιδιά το κορίτσι και ήρθα για να με γνωρίσει ακόμα καλύτερα στο πάρτι που με προσκάλεσε ο πατέρας της. Για να χτυπήσω την πόρτα του σπιτιού. Ανοίχτε παρακαλώ. Καραγκιόζη, έλα κυρά. Για πήγαινε καλέ να δεις ποιος είναι έξω. Για βάστα να πάω. Τρία λαρίλαρο, λαρίλαρίλα. Ω, ρε κατηνιάτα. Χαίρετε κύριε. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε, για πού το βάλατε? Είμαι υποψήφιος γαμπρός για την Ελένη. Ωρε μανούλα μου κατηνιάτα. Είσαι υποψήφιος γαμπρός, γέρο? Βέβαια, βέβαια. Τώρα στο άντος της ηλικίας μου κι εγώ αποφάσισα να παντρευτώ. Ωρε μανούλα μου γλέντι που θα κάνει το κορίτσι. Φώναξε έτοιμο να τη χαιρετίζω την Ελένη. Αναμείνατε στο ακουστικό σας, κυριολεκτικά. Περίμενε γέρο. Ελενίτσα, τι είναι Καραγκιόζη? Για έλα έξω να δεις ένα ομορφόπεδο που προσκάλεσε ο πατέρας σου να τον γνωρίσεις. Άγιε να πάνε εδώ. Καλησπέρα σας. Χαίρετε, χαίρετε. Τι κάνεις κούκλα μου Ελενίτσα? Είμαι πολύ καλά, κύριε Σαμπανεγά. Χαίρομαι ιδιαίτερος. Ήρθα και εγώ για το πάρτι να κάτσω να τα πούμε σήμερα όμορφα και ωραία.
Χαίρομαι. Περάστε μέσα να σας κεράσουμε κάτι. Πολύ ωραία. Έρχομαι. Αχ, Καραγκιόζης, πρόσεχε. Τι θα τον κεράσει? Θα του βάλω από εδώ πέρα αυτό το... Δεν είναι και τι έχει μέσα εδώ. Α, λάδι για τη σαλάτα, τι είναι αυτό? Όχι καλά, αυτό είναι πετρέλαιο. Α, δεν παθαίνει τίποτα, μωρέ, μη στεναχωριέσαι. Α, πάει μια ώρα αρχίτερα. Έφτασα οι κατάλαβες και εγώ να πάω στο τσατσαμίνι στις ώρα Ελένη για μάλιστα να χτυπήσω την πόρτα οι κατάλαβες. Ανοίχτε παρακαλώ. Καραγκιόζη. Έλα κερα, τι έγινε? Πήγαινε καλά να δεις ποιος είναι κάτω. Χτυπάει η πόρτα. Απ' τον αέρα θα είναι, μωρέ. Ποιον αέρα, βρε Καραγκιόζη? Πήγαινε να δεις ποιος είναι κάτω. Α, μωρέ, αυτή την πόρτα θα την ξυλώσω, μωρέ, μου φαίνεται. Για βάστα. Βρε, καλώς το νιόνιο, καλώς το φάλτσο καταδόρο. Καραγκιόζο, ήρθα να σου αριστιάρω το προμέτειο, αλλά να μου φουνιάρεις το φιλιμέντο. Μην με το πάρεις κάζα πλάκα, θα το πάρεις κάζα τσιδέτο. Σταμάτα, μωρέ. Γκριστρίδα κατάρχες φανατεμάς. Τι γίνεται, βρε νιόνιο, καλά είσαι? Καλά είμαι, Καραγκιόζο. Έφτασα κατάλαβες για το τσατσαμίνι, για τη σενιόρα Ελένη, να την αραβωνιαστώ, κατάλαβες, για το πάρτι. Α, και εσύ υποψήφιος για γαμπρός είσαι? Ναι, σκετσόγια μου, ναι, εσύ τι φτιάνεις εδώ μέσα, κατάλαβες? Όποια πέτρα και να σηκώσω φιλιό την άνθρωπε, από κάτω δεν τσέπρο. Εδώ είμαι οικιακός βοηθός. Υποδέχομαι εσάς, τους υποψήφιους γαμπρούς. Μπράβο, Καραγκιόζο. Έπιαζες δουλειά, επιτέλους σκύλια ποντρόκε. Κατσίκι του διαβόλου. Έλα μέσα να σε κεράσουμε τίποτα. Βασικά περίμενε να φωνάξω και την Ελένη να σε υποδεχτεί. Περίμενε, νιόνιο. Ναι, σκετσογούλια μου. Ελενίτσα. Έλα, Καραγκιόζη. Για πήγαινε έξω. Υποψήφιος γαμπρός σε περιμένει. Δεν πειράζει, για κάτσε να πάνω εδώ. Χαίρετε. Γεια σου, Τζόγια μου. Τι κάνεις, Ελληνίτσα? Με λένε Διονύσιο Φρίκο Αγαθήπου Τζιαγγέλου, που έχω τη θεία που έχει τη μεγάλη περιβόλα έξω από το σπίτι, με το μεγάλο το σπίτι και το μικρό το σπίτι, που έχει το σκύλο έξω, τον ποντρόκο, το σπίδο. Σταμάτα, μωρέ νιόνιο. Είναι στρίδα κατάπιες. Σταμάτα. Καλέ, τι είναι όλο αυτό? Το όνομά σας είπα. Με λένε Διονύσιο Φρίκο Αγαθήπου Τζιαγγέλου. Όπα, σταμάτα. Χαίρετε, κύριε Διονύση. Τώρα κατάλαβα. Είστε κι εσείς καλεσμένους? Ναι, σκετσογούλια μου. Ήρθα κι εγώ εδώ για το πάρτι που κάνουμε στο σπίτι. Είμαι για τους αραμπώνες, κατάλαβες. Για τα δυο γλυκά σου μάτια ήρθα εδώ. Χαίρετε, κι εγώ σας αγαπώ. Περάστε μέσα να σας στρατάρουμε κάτι ωραίο, ένα γλυκό. Να φάτε κάτι. Ένα μαντολάτο άμα έχεις, Τζόγια μου. Θα με ευχαριστούσες. Μαντολάτο, κάτι θα κάνουμε. Έλα νιόνιο, πέρασε την Ισάκη. Αχ, Καραγκιόζη, πού τους βρίσκει όντως ο πατέρας μου? Τι να πω, βρε κοριτσάκι μου, τι να πω κι εγώ. Έλα νιόνιο, κάτσε να σε κεράσουμε τίποτα. Καμαραγία μου ελπινίκη. Κατοστάλε μοναδικά.
κάτω στα λιμονάδικα έγινε φασαρία κι όλα χανάδες πιάσανε που κάναν την κυρία. Είπαμε αδερφάκι μου, ίσα να πάω εδώ στο σπίτι από την Κόμινα να της ξηγηθώ μόρδικα και ωραία. Για να βαρέσω μια ζευγιά ρε παιδί μου, να με ακούσουν οι άλλα της. Μωρέ, ποιος βαράει σε μπέγκικο απ' έξω? Θα μου πεις τι ρωτάω κι εγώ. Ποιος άλλος θα είναι? Πήγαινε Καραγκιόζη να δεις. Ποιος τυπάει την πόρτα? Αυτή την παλιοπόρτα τη ρημάδα θα με φάει. Διαβάστε ρε παιδάκι. Βρε! Καλώς το Σταυράκι. Τον Καρπαζόης πράκτορα. Γεια χαραντάν αδερφούα Καραγκιόζουα. Τι χαπού? Καλού ρε. Σακουλεύει εσύ. Τσουβαλιάζουμε Σταύρο. 5 και 5-10 Και 5-15. Είσαι μάγκας και μετράς αδερφάκι μου. Και εσύ ρε Σταυράκι. Τι κάνεις φίλε μου, πώς και από εδώ? Καραγκιοσάκου, ήρθα λέει για να πάω στο σπίτι εδώ του γέρου ρε παιδάκι μου που έχει την κομμενάρα αυτή την ωραία. Μιλά και γαλλικά ο Σταύρος. Θα έρθεις εδώ, είσαι καλεσμένος για το πάρτι? Ναι, για αυτό ξέρω εγώ τις, να κάτσω να γνωρίσω την Κόμινα καλύτερα. Γιατί την έκανα γκέλα κάτω στο κέντρο και θέλω να την γνωρίσω λίγο καλύτερα, κατάλαβες. Μπράβο ρε Σταυράκι. Είσαι και επιχειρηματίας άνθρωπος, το έκλεισες στο κοροπολείο. Ναι, για το κομμενάκι τα αφήνω όλα λίπα. Μα άμα το πάτε σοβαρά, αυτό θα σας κρατήσει. Έλα βρεάσε τα σαγλαμπούχλικα και την ταραντούρα, τράβα φώναξε την κοπέλα. Καλά, ανέμενε, περίμενε Σταυράκι, περίμενε. Ελένη, έλα Καραγκιόζη. Για πήγαινε έξω. Έχουμε έναν κύριο πρώτης τάξεως, απλά τον νου σου να του μιλάς γαλλικά, γιατί είναι Γάλλος. Καλά παιδιά, πεις Καραγκιόζη. Έλα, σε πειράζω. Χαίρετε, γεια χαραντάν μανταμίτσα. Αυτά ήταν τα γαλλικά. Μωρέ, ξέρεις, τα γαλλικά του δρόμου. Χαίρετε, πώς σας λένε? Εγώ αδερφά είμαι ο γιος της μαμής, ο Σταύρος ο Τζίμης, ο γιος της Ελένης της Αφαλοκόφδρας, ο γιος της Νεμέας. Χάρηκα πολύ, εγώ είμαι η Ελληνίτσα. Σε ξέρω αδερφάκι, γκομενίτσα μου, με έχει πει ο πατέρας σου τα καλύτερα λόγια. Και είμαι υποψήφιος αραβωνιαστικός. Χάρηκα, περάστε μέσα να τα πούμε, να σας κεράσει και κάτι ο Καραγκιόζης. Έχουμε και αυτό το σαγλαμπάχρα στη μέση. Τι θες ρε, εγώ είμαι της υποδοχής μου, δεν θα ανακατεύουμε. Α, εντάξει αδερφάκι μου. Έλα, πέρασε μέσα Σταύρο, πέρασε Σταυράκι. Αμάν αδερφάκι μου, αμάν βαγγελίστρα μου, πω ένα κορίτσι. Τι θες να σου κεράσω Σταύρο? Βάλε ένα ουζάκι. Έχω μόνο νερό. Φέρε τότε νερό ρε Καραγκιουζάκου. Ρε μανούλα μου, να δούμε τι άλλοι θα έρθουν ρε παιδάκι μου σήμερα εδώ. Όλους τους παλαβούς διάλεξε και ο γέρος. Κρίνους και τριαντάφυλλα και άνθη διαλεγμένα που εμάζεψαν οι άγγελοι και έφτιαξαν εμένα. Ουίτ μαμά μου, θα πάω και εγώ που είμαι καλεσμένος για το πάρτι της Ελενίτσας υποψήφιας για μπρος. Ανοίξτε παρακαλώ! Μανούλα μου, θα μας γκρεμίσουνε το σπίτι. Πήγαινε καλέ Καραγκιόζη να δεις ποιος είναι κάτω. Μισό αμέσως να πάω. Έφτασε Μανούλα μου! Εφοβήθηκε ο χοντροκέφαλος. Καλέ Καραγκιόζη, πήρες φάρω την τραπεζαρία. Παναγίτσα μου, τι ήταν αυτό? Βρε το φίλο μου το μορφωνιό. Τι γίνεσαι γερός, ντούρος κουμουντούρος. Σιγά βρε χοντροκέφαλη. Αυτή είναι η μύτη μου. Μύτη είναι τούτο εδώ το κλαρίνο.
Απαντώνει από κάτω χεράκι, τι γίνεται καιρός? Που είμαι καλά, κύριε Καρενιός. Εσείς πώς και από εδώ? Εγώ είμαι εδώ είμαι για... Κατάλαβες? Όχι, δεν κατάλαβα. Μπορεί είμαι της υποδοχής, ρε παιδάκι μου. Οικιακός βοηθός. Α, μπράβο, εργάζεστε δηλαδή. Ναι, εργάζομαι εδώ. Εσύ ήρθε για το πάρτι, είμαι υποψήφιος γαμπρός. Ωραία Μανούλα μου, τι φτιάχνει ο Θεός για να περνάει την ώρα του. Μπράβο ρε Μορφωνιέ, περίμενα να φωνάξω την κοπέλα να σε υποδεχτεί. Βεβαίως. Περίμενε Μορφωνιέ. Ωπω Μανούλα μου. Γαμπρή για κλάματα είναι αυτή παιδάκι μου. Ελενίτσα, έλα και δεν νιώσει. Για πέρασε έξω αλλά με προσοχή. Μην τρομάξεις. Τι είναι καλέ για να τρομάξω, είναι υποψήφιος γαμπρός. Πρόσεχε. Πω δυστυχία μου. Χαίρετε. Μαμά μου. Γεια σας κυρία Ελενίτσα. Χαίρετε. Πώς σας λέτε? Μένα με λένε Μορφωνιό, αλλιώς Χρυσό Καμάρι. Όλες οι νέες μαραίνονται για αυτή την ομορφιά μου. Εγώ όμως δεν μαντρεύομαι αν δεν το πει μαμά μου. Good night. Τι ήταν αυτό το good night? Μαμά μου, ήρθα γιατί σας αγαπώ κυρία Ελενίτσα. Αχ, τι γλυκούλης, είστε πολύ όμορφος κύριε Μορφωνιέ. Περάστε μέσα, περάστε, να σας κεράσουμε κάτι, ένα γλυκό. Δεν τρώω, είμαι σε δίαιτα. Βεβαίως μην βάλει κανένα κιλό στο κεφάλι και δεν μπορεί να περπατήσει. Περάστε μέσα, έλα Μορφωνιέ. Περάστε. Πώς σήμερα θα μας κάνεις εξκαφή στο σπίτι? Δεν θέλουμε κουμπρεσέρα ακόμα. Για κάτσε εδώ Μορφωνιέ. Αχ, να δούμε ποιος άλλος θα έρθει ρε παιδάκι μου. Ο Μπέμπης ο χοντρός, μία βρε μια πίσω και μια μπρος. Μη γελά και βρε παιδιά, έχω αρκετά κιλά. Μη γελάτε βρε παιδιά, έχω αρκετά κιλά. Όχι το πόδι μου ρε, είμαι ο Μπέμπης ο χοντρός, μία πίσω, μία μπρος ρε. Αχ, για να χτυπήσω εδώ, στο σπίτι της Ελένης. Ανοίχτε ρε, ανοίχτε ρε. Τι γίνεται ρε παιδάκι μου, ποιος γαμπίζει απ' έξω για μας να πάνω εδώ? Πήγαινε καρινιόζη να δεις, κάποιος γαμπρός δεν είναι. Αλλήμωνο ποιος δεν είναι. Οπ, Μανούλα μου μια πολτόζα. Πού είσαι κύριε Καραγκιόζάκο, τι γίνεται? Τι να κάνω ρε Μπέμπη, όλα καλά εσύ, τι γίνεται? Καλά είμαι φίλε μου, ήρθα και εδώ κατάλαβες, για την Ελενίτσα, για το γάμο ρε. Για το γάμο, αραβώνες είναι βρε Φωστήρα. Μπορεί για τους αραβώνες, κατάλαβες. Είμαι φίλος του πατέρα της, του κύριου Δημητράκη, παιδί μου. Α, μπράβο, τώρα κατάλαβα. Και θα αναγνωρίσω το κορίτσι. Μπράβο. Περίμενα να φωνάξω την Ελενίτσα. Ναι. Μπορείς να σταθείς λίγο όρθιος, μην κουραστείς, περίμενε, έρχομαι. Δεν αργώ. Σας Μανούλα μου. Ελένη, τι είναι καλέ? Λάκωσε το βαρύ πυροβολικό, ήρθανε τα τεθωρακισμένα έξω, για πήγαινε να δεις. Τι εννοείς καλέ? Όχι Καραγκιόζη, ποιος είναι αυτός? Κάτσε για το γνωρίσεις. Χαίρετε, δεσποινίτς. Πώς σας λένε? Είμαι ο Μπέμπης και ο χοντρός, μία πίσω, μία μπρος ρε. Χάρηκα πολύ κύριε Μπέμπη χοντρέ, χάρηκα. Περάστε μέσα να τα πούμε και να σας κεράσω κάτι. Βρε Μανούλα μου, κάτι, να πάμε σαν άνθρωποι ρε παιδάκι μου, όχι τίποτα έτσι. Για πρόφταση που λέμε, μην αγχώνεσαι, έχουμε ετοιμάσει γουρνόπουλο ειδικά για σένα. Μωρέ μάνα, πάμε να φάμε γρήγορα. Όπου θα μας πατήσει, πρόσεχε Μπέμπη την πόρτα. Μωρέ Μανούλα μου, θα φάω σαν άνθρωπος παιδί μου.
φρυγασικό απάνω Δημήτρο να αλλάξε. Άιτε και πάλι τα σκοτεινιά σου χάιτε με τιμό. Άιτε και πάλι τα καλά σου Δημήτρο γάμο. Άιτε παλάτος αγιάρμους. Άι Μανώλα. Τύρα. Θα του φέρω μια σφιγγύλα γεροβολιά. Oi, Manuela. Ai, tira. Έφτασε ο Παστελάς να πάω κατά το σπίτι του γέρου Δημητράκη. Πάστε να μ' αρέξω ρε παιδάκι μου. Ai, pois pastarei. Ρουβουλάτε του γκατήρφου, μην πάρω τον ανήρφου και θα κάνω λίμπα. Καραγκιόζη, ποιος είναι έξω, ποιος γίγαντας είναι. Γνωστό το άκουσμα, το λάλισμα. Για να πάω να δω τι γίνεται ρε παιδάκι μου. Ξέρω, μην αγχώνεσαι, θα τα καθαρίσω εγώ. Βρε, καλώς το μπάρμα το μπαρμπούλι μου, το θείο το θιούλι μου, το γόγο το γογάκο μου, το βόηδι το βοηδαγελάκο μου. Ουρημένε πίσω, βγάλετε ρε Καραγκιόζη. Μη βάρας ρε μπάρμα, σου πάει καλύτερα το βόηδι από το μοσιάρι, κατάλαβες, είναι πιο γλυκό στα αυτιά. Τύρα. Και φτιάχνεις εδώ ρε Παστελά. Μπάρμα μου, εδώ πέρα είμαι οικιακός βοηθός εγώ. Είμαι στα μέσα και στα έξω. Συμπέρω εδώ για παραδουλεύταρο γέρος. Πες του και έτσι, κατάλαβες. Για φόρεξε κρέμει του τσπί να κατεβείς σια κάτω. Περίμενε Μπάρμα να τη φωνάξω. Περίμενε. Πω Μανούλα. Ελένη, έλα Καραγκιόζη. Για πήγαινε κάτω να δεις. Ήρθε ο Λόρδος Γιώργιος. Ποιος είναι αυτός? Ο Μπάρμπας μου είναι ο Μπαρμπαγιώρος. Κατέβα, πάμε μαζί να τον κάνεις κι άλλα, να τον γνωρίσεις. Ναι. Για να πάνε εδώ. Πω, είναι σπαλικαράς. Τι λεβέντης είναι αυτός? Ui, τύρα. Γεια σου Τσόπα μου. Χαίρετε. Πώς σας λένε κύριε? Ui, μη μικρένεις κύριο. Είμαι άρα μη λένε Γιώργο Ρουμπλατσάρα, μη λένε μένα. Απ' τον Καραβασαρά ευχαριστώ πολύ, δεν κάνει τίποτα. Όλα μαζί θα προπάρπας. Εγώ είμαι η Ελληνίτσα. Ui, σε ξέρω Τσόπα μου. Χάι, ετοιμάσου κούκλα να σε πάρω σε απάνω του χωριό, να πάμε να σε μάθω να ραμιάγεις τις κατσίκες, να φτιάνεις γιαούρτι, τυρί και από τα γιά, θα φτιάσεις και λίγο ψωμί. Ακόμα δεν τη γνώρισες την κοπέλα ρε Μπάρμπα. Περάστε μέσα να τα πείτε. Ναι κύριε Γιώργο, έχουμε τον χρόνο, έχουμε τον καιρό. Θα τα δούμε. Περάστε μέσα να μιλήσουμε και θα το δούμε πώς θα εξελιχθεί το πράγμα. Άι για να δω τι θα διαλέξει σήμερα κουπέλα. Μακάρι να κάνεις σωστή επιλογή. Μη στενοχωριέσαι Γιώργο. Άι Μανώλα, βάλει μήνυ μου γιαούρτι να φάω Καραγκιόζη. Πήρθε και πειρασμένος ο Μπάρμπας. Ωρε Μανούλα μου, τι έχει να γίνει. Καραγκιόζάκι, έλα Λενίτσα μου. Έλα λίγο έξω καλή που σε θέλω. Καλέ, έφτασε αυτή η ώρα που θέλω να σου μιλήσω. Ωραία Μανούλα μου, για να μου πεις τι Ελένη. Αυτή ήταν όλοι και όλοι καλεσμένοι. Αυτή ήταν Καραγκιόζη. Όπως καταλαβαίνεις, ο πατέρας μου έφερε όποιον και όποιον φίλο του πίστευε ότι θα με καλύψει οικονομικά. Ίσως και άμα πίστευε ότι κάποιος από αυτούς ήταν όμορφοι, που κάποιοι ήταν τέλος πάντων, αλλά εμένα έναν ξεχώρισα στην ψυχή μου Καραγκιόζη. Έναν ξεχώρισα στην καρδιά μου. Και ποιος είναι αυτός Μαντμαζέλ? Καλά δεν κατάλαβες τίποτα όλη αυτή την ώρα. Τι να καταλάβω καημένος? Δεν κατάλαβες Καραγκιόζη? Τι να καταλάβω Ελληνίτσα?
πως σε κοίταζα όλη την ώρα. Μανούλα μου. Εσύ είσαι εκλεκτός της καρδιάς μου, Καραγκιόζη. Τι έκανε, λέει? Εσύ είσαι, Καραγκιόζη μου. Απ' την πρώτη στιγμή που σε είδα, ναι, σε έβαλα μες στην καρδιά μου. Μέσα στην καρδιά σου? Ναι, ναι. Βγάλε με μου έξω, μη σκάσω. Όχι, καλέ. Άμα ανοίξεις την καρδιά μου, ναι, θα δεις ένα μικρό καραγκιόζάκι. Και σένα, άμα ανοίξω την καρδιά σου, θα βρω μια μικρή Ελενίτσα. Εμένα, άμα ανοίξεις την καρδιά μου, Ελένη, θα βρεις μέσα μπακλαβάδες, λουκουμάδες, παστίτσια χοιρινά. Καλή δεν μ' αγαπάς, ώστε δεν μ' αγαπάς. Τι κάνεις, ρε βλάκα, Καραγκιόζη, και δεν τις εξομολογείς, μωρέ. Λαμβάνω την τιμή να σας αναφέρω, κύριε Ελένη, πως είμαι ειδικά ευχαριστημένος και ευτυχής που με επιλέξατε. Και εγώ σας αγαπάω από τα βάθη της καρδιάς μου. Αχ, μπράβο, Ζούλη μου, να σου δώσω ένα φυλάκι. Ωραία, μάνα μου, πώς το έκανες αυτό? Τι έπαθε, έκανε το χέρι? Τροφοδοσία καμπυλατέρα. Δεν μου είναι ακόμα γιατί. Ωραία, μανούλα μου. Πάμε τώρα από ποιος το λέει στον πατέρα σου αυτό, Βρελένη. Μη στεναχωριέσαι. Ο πατέρας μου θα το μάθει όπως και δεν έχει. Για να πάω. Οχ, δεν ήρθε. Για να πάω. Εδώ είστε, πολλάκια μου. Εδώ είμαστε, καλή παπάκι. Για πες μου, κορούλα μου, ποιος είναι ο εκλεκτός της καρδιάς σου? Το είδες, τα παιδιά τα γνώρισες? Ναι, πατέρα μου, όλους τους είδα, αλλά έναν ξεχώρισα στην καρδιά μου. Ποιος είναι αυτός, κόρη μου? Αυτός, μπαμπά μου, είναι ο Καραγκιόζης. Τι? Ο Καραγκιόζης? Ω, μανούλα μου, γέρος, θα μας πεθάνει εδώ. Παπάκι, Τι περίμενε? Τον Καραγκιόζη, το Μπούργο, βρε. αυτό το καμπούρι το ξυπόλυτο. Καλά, παπά μου, σαν δεν τρέπεσαι, τι σχέση έχουνε τα ρούχα? Τι σχέση έχουνε τα ρούχα για το ότι είναι άσχημος και ξυπόλυτος? Ο άνθρωπος φέρεται στην καρδιά. Άμα βγάλετε και οι δυο τα ρούχα, δεν είστε και οι δύο το ίδιο? Πω. Τι δεν έστειλα στο εξωτερικό να σπουδάσει και με γύρισε κομμουνίστρια παρατεμάκυρα. Καλά σου λέει, ρε γέρο, τι διαφορά έχουμε? Αχ, μανούλα μου, τέλος πάντων, άμα τον αγαπάς, κορούλα μου, να τον παντρευτείς και σε δίνω και την ευχή μου. Σε ευχαριστώ πολύ, παπάκι μου, σε ευχαριστώ. Άντε, σκύφτε να σας δώσω την ευχή μου. Ωρε, μανούλα μου, να πάρω φούλα κι εγώ. Παιδιά μου, να ζήσετε, να γεράσετε. Να μαυρίσουμε, να κουραγιάσουμε. Πέτρα να πιάνετε, μάλαμα να γίνετε. Μάλαμα να πιάνουμε, μπαρούτι δημητσανίτικο να γίνεται. Να έχετε του Αβραάμ και του Ισάκ τα καλά. Και του Σολομώντα τα ζυμπίλια του ανάγνωσμα. Έχετε την ευχή μου από εδώ και πέρα, παιδιά μου. Αχ, Καραγκιόζη, Ελενίτσα μου χρυσή. Σε ευχαριστούμε πολύ, πατέρα. Ο Καραγκιόζης είναι ξεχωριστός άνθρωπος, θα τον γνωρίσεις και εσύ καλύτερα. Χαίρομαι, κόρη μου, εσύ θέλω να είσαι ευτυχισμένη. Χαίρομαι. Ελάτε μέσα να γλεντήσουμε μαζί με τους άλλους καλεσμένους. Yani, θα τους τρακτάρουμε και τους άλλους, γέρο, εννοείται. Περάστε μέσα να σας φτιάξω ό,τι θέλετε να φάτε, αφού με ήμουν εγώ το τυχερό της Ελληνίτσας μου. Ρε παντούλα μου, έλα γέρο, πάμε μέσα. Πάμε, Καραγκιόζη. Αχ, για να πάω κι εγώ, έχω μεγάλη περιέργεια να δω αυτός ο μούργος ο Καραγκιόζη. Νάτος, το βλέπω βγαίνει έξω. Καραγκιόζη, Καραγκιόζη. Πού είσαι, ρε μαλακάτα? Πού είσαι, ρε χατζιταραμπά? Τι έγινε, βρε παιδάκι μου? Πολύ χαρούμενος σε βλέπω. Άστα καλατζά. Δεν φαντάζεσαι. Τι έγινε, Καραγκιόζη? Μάντεψε ποιος ήταν ο εκλεκτός της καρδιάς της Ελληνίτσας. Ποιος ήταν, Καραγκιόζη? Η αφετομουτσουνάρα μου. Τι λες, βρε? Μα τι το ωραίο βρήκε σε σένα η κοπέλα?
Είναι για τα κρυφά χαρίσματα και τα ψυχικά χαρίσματα. Επειδή είμαι καλός άνθρωπος, ρε Καλατζάρη, αυτό μετράει στον άνθρωπο, όχι εξωτερική εμφάνιση. Έχεις δίκιο, Καραγκιόζη μου. Μπράβο, ματάκια μου. Χαίρομαι, ήρθα και εγώ τώρα να έρθω να φάμε και να πιούμε, να το γλεντήσουμε, μιας και είσαι εσύ ο τυχερός. Εφόσον έφυγε και η γυναικούλα σου η Αγλαία, να έχεις τώρα μία σύντροφο, να μεγαλώσετε μαζί τα παιδιά. Να είσαι καλά, ρε Καλατζάρα μου, τη χρειαζόμουν κι εγώ μια στήριξη αυτόν τον καιρό. Μπράβο, Καραγκιόζη. Και τώρα να γιορτάσουμε αυτό το χαραμόσυνο γεγονός και να πω στο μανέστρο να παρέσει εδώ καλαματιανό, ωραίο, να χορέψω με το φίλο μου το Καλατζάρι. Απάντη, μαέστρο! Λοιπόν, κυρίες μου, κύριοι και παιδιά, η παράστασή μας έλαβε τέλος. Από μένα, γεια σας και χαρά σας. Πάμε, Καλατζάρι, να φάμε για να πιούμε στο σπίτι.